Βλέπετε τον Νίκα. Υπερθέαμα σήμερα στο καρτοδρόμο για άλλη μια φορά. Μπράβο Γιάννη! Δείτε εδώ τι ωραία που παίρνει. Δείτε εδώ. Εκπληκτικός είναι. Τι είπες τώρα! Φανταστικός. Έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στο δεξί του πόδι. Γιάννης Νίκας! Αυτός είναι ο Γιάννης Νίκας, αυτό είναι το S2000. Παρακαλώ, αποδανατήστε τις στιγμές, τις μοναδικές στιγμές που χαρίζει μόνο ο Γιάννης ο Νίκας. Ένα παιδί που λατρεύει το χώρο του αυτοκινήτου και δείτε τι μπορεί να κάνει το S2000 στα χέρια του. Απολαύστε, εμείς δεν θα μιλήσουμε, εσείς απλά δείτε. Γιάννης Νίκας. Δείτε τον. Δεν καταλάβετε τι λέμε. Με κομπλάρει όλη η πίστα. Γιάννης Νίκας. Επιστρέψαμε και πάλι φίλες και φίλοι του Supersport και της γρήγορης οδήγησης στα Κιούρκα και στην πίστα καρτόδρομο. Side show. Πιο καλοκαιρινό. Side show από την εκείνο στα Μέγαρα που ένα κύριο τότε. Έχει μπει ένας από τους πιο εντυπωσιακούς, πιο γρήγορους οδηγούς στον συγκεκριμένο αγώνα και μιλάμε για τον Γιάννη Νίκα με τον μπλε, πάντα πανέμορφο και εντυπωσιακό Honda 2000. Όσοι από τους αγωνιζόμενους θέλουν να πάρουν... Τον βλέπετε εδώ. Από την άλλη, με το θεοσκότεινο, δεν θα κάνω να ανάψει τα φώτα, με το νούμερο 29 ο Θανάσης Καζακλής, με Ford Escort MK2 2000 κυβικά εκατοστά. Πολύ όμορφο όμως, αλλά χωρίς φώτα, αδικεί τον εαυτό του μέσα στο σκοτάδι. Δείτε τι όμορφο όμως που οδηγεί. Αλλά αυτός εδώ είναι ο Γιάννης Νίκας, Honda Club. Να κρατήσει γραμμές και όχι να δώσει θέαμα τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι του αγώνα που λέγεται Grand Prix. Τι ωραία που μπήκε το S2000 στο φύ. Ενώ βλέπουμε τον Γιώργο τον Καλιόγλου, μια συμμετοχή του Crazy Drivers Club. Εκπληκτικός οδηγός. Να είναι έτοιμος να μπει και αυτό στην πίστα. Και εδώ το πολύ όμορφο MK2 που να ξέρει τότε η Ford όταν τα έβγαζε. Με το πορτοκαλί το Ford. Τι χαμός θα γινόταν δεκαετίες μετά, σχεδόν 3 δεκαετίες από την εμφάνιση του αυτοκινήτου αυτού στους αγώνες. Και από την άλλη Γιάννης. Εδώ βγαίνει ο Γιάννης Νίκας. Νούμερο 28 και Γιάννης Νίκας. Τώρα θα μπει ένας από τους καλύτερους οδηγούς σε side show με S2000 χρώματος μπλε, ο Γιάννης Νίκας. Πραγματικά χαίρεσαι να τον βλέπεις να οδηγεί αυτό το αυτοκίνητο που το έχει μάθει απ' έξω και ανακατοτά. Είναι αυτό που είπαμε, ότι αυτό το αυτοκίνητο πρέπει να το μάθεις. Αν το μάθεις μπορεί να κάνει ό,τι του ζητήσεις και ό,τι θέλεις. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Γιάννης Νίκας. Δείτε τον. Δεν καταλάβετε τι λέμε. Με κομπλάρει όλη η πίστα. Γιάννης Νίκας. Και πάντα στριμμένος. Πάντα στριμμένος ο Γιάννης ο Νίκας. Έχει μάθει να στρίβει καλά δηλαδή. Δείτε τι ωραία που μπαίνει στην δεξιά και αμέσως στην αριστερή. Σε αυτό το S. Εδώ βλέπουμε το πέταλο. Πάρα πολύ εντυπωσιακός. Δείτε εδώ πως μπαίνει στην παρατεταμένη. Εδώ θα του γυρίσει όμως. Του φύγε. Λογικό γιατί μπήκε σε άσχημο σημείο στην πίστα με λάθος αγωνία. Εντάξει, γίνονται και αυτά. Τσεχούρας Παναγιώτης λοιπόν με το BMW το 315. Το πολύ καλός. 21, 1600, Γιάννης Νίκας. 1500 Και μία 315 σε E21 σειράς. Άντε να το στρίψει αυτό τώρα. Πολύ δύσκολο αυτοκίνητο. Το βλέπετε εδώ το BMW. Δεν έχει την δύναμη που θα ήθελε. Βλέπετε ότι ακόμα και ιδιαίτερη επιλογή ελαστικών έχει πίσω. Γιάννης Νίκας. Το έδωσε πιο πολύ από ό,τι θα έπρεπε. Και το αγαπημένο άρωμα των φιλάθλων.
Εδώ χαστήκησε πολύ δυνατά το αυτοκίνητο. Ευθεία. Γι' αυτό και έφυγε. Αγορές οικοπαίδων. Χειροκροτήματα. Ψώνησε εδώ. Και ο κύριος Παναγιώτης και Γιάννης Νίκας. Ναι, Γιάννης Νίκας. Πάρα πολύ καλός, εντυπωσιακότατος. Και το νούμερο 59 συνεχίζει την προσπαθειά του. Εντάξει, δεν είναι κακό. Με τη βοήθεια του κυρίου Σωτίδη, πάντα. Εδώ είναι αυτό που λέμε για την επιλογή των ελαστικών. Όψ, έφτασε με αυτά τα λάστιχα. Ρε το Πολογιά τι έκανε. Άκου εκεί 57. Τι λες ρε. Δηλαδή ρε Πολογιά, μας σου δώσουμε ένα τετρακίνητο Mitsubishi, τι θα κάνεις. 53. Θα μας τρελάνεις όλους εδώ πέρα. Ακούς εκεί 50 τόσο. Τι σε πότισε η Λέλα χθες το βράδυ. Για πες μας. Γιάννης Νίκας. Φανταστικός ο Γιάννης. Χειροκροτήστε, δεν ακούω χειροκροτήματα. Έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Βλέπετε το Νίκα. Υπερθέαμα σήμερα στον καρτοδρόμο για άλλη μια φορά. Οπ, τα σπάσε τα λάστιχα ο Γιαννάκης. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Μπράβο Γιάννη, Δείτε εδώ τι ωραία που μπαίνουν. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Εκπληκτικός είναι. Τι είπες τώρα, τι είπες τώρα. Φανταστικός. Έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στο δεξί του πόδι. Κοιτάξτε το χουρδάκι, πανηγυρίζει. Κύριε Κρυντά, δεν κάνουν έτσι τώρα. Τι πράγματα είναι αυτά. Δείτε εδώ πόσο ωραία μπήκε από την αρχή ως το τέλος στο πέταλο. Φιλιούνται, αγκαλιάζονται. Ναι. Νούμερο 59, αποβεβαιώστε το παιδί. Ωραίος, δώσε, δώσε, έλα. Έλα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ένα 3.15 τα καταφέρνει θαυμάσια κόντρα σε ένα αυτοκίνητο το οποίο ξεπερνάει κατά πολύ τη διπλάσια υποδύναμη κινείται. 200 Scenic άλογα. Γιάννης Νίκας. Έχει μείνει μεταλλινά. Γιάννης Νίκας παντού στρίβει. Γιάννης Νίκας. Τώρα κυρίες και κύριοι δείτε τι κάνει ένα S2000 στα χέρια ενός ψυχοπαθή όπως ο Γιαννάκης, ο Γιάννης ο Νίκας. Ένα παιδί που λατρεύει τον χώρο του αυτοκινήτου και δείτε τι μπορεί να κάνει το S2000 στα χέρια του. Απολαύστε, εμείς δεν θα μιλήσουμε, εσείς απλά δείτε. Η ατάκα σου Γιάννη. Βλέπεις Νίκας είναι καλό. Τι, όπα. Δείτε τον, απολαύστε τον. Να ξέρετε ότι δεν φεύγουν κομμάτια από τα λάστιχα. Τα λινά χτυπάνε στα φτερά. Δείτε εδώ, burn out. Εδώ, Γιάννης Νίκας. Αυτός είναι ο Γιάννης Νίκας, αυτό είναι το S2000. Παρακαλώ, αποδανατούστε τις στιγμές, τις μοναδικές στιγμές που χαρίζει μόνο ο Γιάννης ο Νίκας. Βλέπετε σπίθες από το πίσω τροχόδι ότι έχει σκάσει το λάστιχο για κουμπάει ζάντα. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Είναι εκπληκτικό. Αυτά τα μοναδικά. Βλέπετε τις σπίθες από τα λάστιχα. Αυτό αν μη τι άλλο δεν το βλέπετε κάθε μέρα κυρίες και κύριοι. Τα βλέπετε μόνο μέσα από το κανάλι των πρωταθλητών, το κανάλι του Supersport. Δείτε φλόγες από ένα αυτοκίνητο που δεν βγαίνουν από τις εξατμίσεις του, αλλά βγαίνουν από τα ελαστικά. Αν μη τι άλλο δεν το έχουμε ξαναδεί. Δείτε εδώ είναι φοβερό, είναι σαν τρίκ από τον Γιάννη τον Νίκα, ο οποίος το φυλάει τώρα το αυτοκίνητο για να το φέρει μπροστά στον κόσμο και να ξαναπεί το αίμα. Δείτε φλόγες, είναι απίστευτο αυτό. Ο Κερπιτσιώτης ο Γιώργος. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις ένα μάξι να πηγαίνει με 30-40 χιλιόμετρα και να πετάει σπίθες από τα λάστιχα γιατί δεν έχει μείνει τίποτα απολύτως. Έχουν βγει τα λινά και ακουμπά την άσφαλτο. Δείτε τον, δείτε τον. Αν δεν το καταστρέψει τελείως τα πίσω ελαστικά δεν θα φύγει. Είναι από ό,τι βλέπετε. Δεν έχει μείνει τίποτα. Είναι εντελώς αυτοκίνητο. Δεν μπορεί να το οδηγήσει πλέον ο Γιάννης. Αποθεώστε παρακαλώ κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι μπράβο. Γιάννης Νίκας. Γεια σας. Γεια σας και αντίο μου. Γιάννης Νίκας. Πολογιά έχεις σκυλιάσει τώρα